Σοβαρά ρε μαλάκα, λουκανικόπιτα. Παιδοφιλία. Απειλές για σωματική βία. Έλα ρε γκάνγκστερ. Για να τα βάλουμε όλα σε μία σειρά και να βγάζουν νόημα πρέπει να πάμε προς τα πίσω. Πρέπει να πάμε στην αρχή. Όπα. Όπα ρε. Όπα ρε. Όχι τόσο. Εδώ. Στην ανάγκη να δημιουργήσει content το creator Λουκανικόπιτα Pictures με δεύτερο και main κανάλι το Τυρόπιτα Productions. Δύο ονόματα που νιώθω πολύ βλάκας μόνο και μόνο που τα προφέρω. Με τι ασχολούμαι ρε φίλε. Πιάνει τα βίντεο της επικαιρότητας και τα κάνει φίλο και φτερό σαν νέος και ανανεωμένος Jack Lowe. Κάπως έτσι βρεθήκαμε να βλέπουμε την Barbie Girl, η οποία είναι μια 18χρονη visit creator σε social media και OnlyFans, με προκλητικό περιεχόμενο. Κάνει σκουπίδια content δηλαδή που τραβάει σκουπίδια viewers. Έχει όλα τα φόντα να γίνει viral. Κάνει ένα kiss or slap σε κεντρικούς δρόμους, slap στο γκόλο και kiss στο μάγουλο. Ελπίζω του προσώπου. Το οποίο δεν ακούγεται τόσο άσχημο, είναι κάτι το οποίο έχει έρθει από το εξωτερικό. Kiss or slap? Slap. Slap. Kiss or slap? Slap. Slap? Okay. Go for it. Kiss or slap? Slap. Το πρόβλημα ήταν πως το έκανε και με ανήλικα. Τι λένε? Μάρκος. Από πού είσαι? Εγώ, από την Ξάτη. Τέλεια, έχει ωραία αγοράκια εκεί πέρα. Πράγμα κατακριτέο και σιχαμένο. Αν και τα ανήλικα που βλέπω είναι μάλλον τα ίδια που θα κυνηγούσαν τον Τεώστη. Έκανε λοιπόν ο φίλος μας μια δημόσια κατακραυγή σε αυτό το περιεχόμενο και ως εδώ όλα καλά. Μεγάλο W στον Κωνσταντίνο. Δεν σε αποκαλώ Λουκανικόπιτα μαλάκα που να χτυπιέσαι κάτω. Θα σε λέω με το όνομά σου. Εσύ κάνε identify ως ό,τι θες. Portative Production. Πολύ καλά έκανε και το ανέδειξε ως θέμα για να πάρει διάσταση και να γίνουν τα δέοντα. Κανένας δεν θα του δώσει άδικο και κανένας δεν του έδωσε άδικο. Αυτά είναι τα αυτονόητα. Μη σου πω ότι μου είχε λείψει να υπάρχει και κάποιος να κάνει τον κίτρινο τύπο του YouTube. Τι έκανε μετά όμως το meme με πόδια. Δεν πήγε σε ένα αστυνομικό τμήμα, δεν πήγε σε κάποιο ηθόν, δεν πήγε στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, πήγε στο γαμημένο Instagram και έστειλε PM σε ένα προφίλ που λέγεται Ελληνική Αστυνομία. Ήταν λέει το official προφίλ. Εγώ λέω ότι απλά έχει ένα blue checkmark. Τους έγραψε να τσεκάρουν αυτή την κοπέλα γιατί κάνει παρανομίες. Πόσο boomer λογική ρε Κώστα. Αυτός φαίνεται admin, θα του στείλω για παράπονα. Γιατί μου ρίξε το post, όπως ήταν αναμενόμενο, δεν πήρε ποτέ απάντηση. Φίλε μου, όλοι το έχουμε πάθει. Στείλαμε σε μια γκόμενα που δεν άξιζε και μας άφησε στο διαβάστη. Ρε μαλάκα Λουκανικόπιτα, βαριέσαι να πας μέχρι το τμήμα ή απλά δεν ήθελες ποτέ να το κάνεις στα σοβαρά? Ήθελες απλά να κάνεις ένα βίντεο και να πάρεις τα views? Πόσο υποτιμάς την νοημοσύνη μας ρε φίλε. Δήλωσε πως το έκανε και μέσω email. Εδώ πας στο τμήμα και σε μαχαιρώνουν απ' έξω, ο Γλυκούλης το έστειλε DM στο Instagram, τους πέταξε και 2 likes στα social, έκανε και ένα σκούντιγμα για να το δούνε. Το πρόβλημα δεν ήταν η καταγγελία. Ήταν ο τρόπος που το έκανε. Ήταν meme, ήταν χαζός, ήταν τροφή για χαβαλέ. Έκανε πολύ καλά που θέλησε να το καταγγείλει, αν και δεν έκανε legit καταγγελία, αλλά δεν είναι λιγότερο αστείο το πώς το έκανε, που δεν το έκανε ποτέ. Έστω ότι ζούμε σε ένα εναλλακτικό σύμπαν και είσαι αξιωματικός υπηρεσίας στο Instagram και σου σκάει ένα inbox από το χρήστη Τυρόπιτα. Επί τόπου κάνεις μπλοκ ρε μαλάκα, είναι σίγουρα dick pickless. Είναι δυνατόν να πάρεις στα σοβαρά τέτοιο inbox για να κινήσεις κρατικό μηχανισμό? Φίλε, αυτά δεν τα λέμε εμείς. Μόνο σου το κάνεις αυτό το content. Μόνο σου το δημιούργησες όλο αυτό πάλι. Γιατί σκέφτεσαι 10 χρόνια κατά την ηλικία σου. Οπότε συμφωνούμε? Όχι. Προφανώς και τα μισά που λέω είναι μαλακίες. Με το κανονικό του όνομα έχει το Instagram. Κωνσταντίνος. Υπάρχουν και ηλεκτρονικές καταγγελίες, απλά όχι στο Instagram. Μην παίρνετε 100% σοβαρά ό,τι μαλακία λέμε στο ίντερνετ και μην παρασύρεστε ότι Sony και Ντέο, όποιος φωνάζει, έχει δίκιο. Σε ένα react του Χάκη στο εν λόγω βίντεο, στα πλαίσια του χαβαλέ, για το τραγικό της Instagram καταγγελίας, κάποια από τα σχόλια που πήρε στο chat ήταν η λέξη roof. Η φάτσα του Χάκη σε κάθε live stream, στο ορκίζομαι πως περνάει όλα τα στάδια αποτοξίνησης στον Οκανά, ρε φίλε. Ζωντάναψε λίγο ρε μαλάκα Χάκη, live κάνεις ρε. Το ρουφ ήτανε, κατάλαβες. Είναι σαν να μην περισσότερο. Το ρουφ ρε μαλάκα Λουκανικόπιτα το λέγαμε το 80 στο σχολείο στο Αγρίνιο, όταν οι τάξεις δεν είχαν καν ηλεκτρικό ρεύμα, όταν μας δίνανε στεγνά στο γιδοβοσκό που είχαμε για δάσκαλο, είτε ότι είχαμε εργασία στο σπίτι, είτε ότι κάναμε κάποια μαλακία. Δεν είχε ποτέ ουσιαστική βαρύτητα. Σε ένα ιδανικό κόσμο, αν λειτουργούσε το σύστημα δικαιοσύνης και αν όντως είχες κάνει legit καταγγελία, θα την είχαν μαζέψει και δεν θα υπήρχαν αυτά τα σκουπίδια online αυτή τη στιγμή. Στον κόσμο που ζούμε όμως, όπως είδες και εσύ ρε Κωνσταντίνε, από το ghosting, δεν θα ασχοληθεί κανένας με ένα μήνυμα. Είναι ανούσιο. Σωστό και καλά έκανες.
που δεν το έκανες. Αλλά ανούσιο. Οπότε θα φας καζούρα, ρε φίλε. Μπορείς απλά να το αναδεικνύεις όπως πολύ καλά κάνεις, μέχρι να είναι υποχρεωμένοι να μην σε αγνοούν άλλο και να κάνουν τη δουλειά τους. Έτσι μαζέψαν και το Χαγιάτε. Πιστεύεις ότι δεν είχαν γίνει επώνυμες καταγγελίες? Το ελληνικό YouTube 4 τον έστειλε μέσα, όταν πλέον δεν είχαν την επιλογή να το αγνοούν άλλο. Η μαλακία που έκανε ο Κωνσταντίνος δεν ήταν ούτε το βίντεο ούτε η καταγγελία. Αυτό ήταν απλά αστείο. Η μαλακία που έκανε ήταν να πιαστεί από μία λέξη και να βγάλει άλλο ένα βίντεο, να τσιμπήσει ένα 20 από τα views και να πατήσει πάλι πάνω στο όνομα του Μπούγια για cloud. Αυτό που κάνω και εγώ τώρα. Φίλε Λουκάνικε, μαζί με μια ανάρτηση που έκανες προς το Army of Rita, το οποίο συντηρείς, στο οποίο απάντησα προσωπικά σε έναν, και μετά έριξες όλη τη δημοσίευση, γιατί όπως φάνηκε είχες άδικο στο live stream. Άμα πάω και το βρω τώρα, περίμενε λίγο. Δεν το είπα hate. Δεν έχω κάποιο hate. Δεν νομίζω ότι έχω γράψει κάποιο hate comment. Πρες το άμα θέλεις. Α, μαλακία δικιά μου, ρε. Έκανες, ξέρεις γιατί μπερδεύτηκα και κάπως εγώ θυμόμουν λάθος, τα ένωσες. Δημιούργησες την εντύπωση και τη φήμη πως δύο συγκεκριμένα άτομα στο chat του Χάκη είναι υπέρ της παιδεραστίας. Άμεσα ανέδειξες τον Μπούγια και τον Πέρες, αυτό το Μεξικανό, σαν υποστηρικτές παιδοφιλίας. Αυτό δημιούργησε με τη σειρά του ένα νέο κύμα από ψεύτικα προφίλ που άρχισαν να σπαμάρουν στο chat του Άλεξ και σε βίντεο άλλων creator ότι είναι παιδόφιλοι. Τώρα δεν ορκίζομαι ότι δεν είναι δικά σου burner αυτά τα account, γιατί αρκετά από αυτά έχουν ίδια ημερομηνία δημιουργίας μεταξύ τους και σταθερά αφήνουν θετικά σχόλια σε σένα και αρνητικά σχόλια στους άλλους. Υπάρχει τρόπος να βλέπεις όλα τα σχόλια που έχει κάνει κάποιος, όπως υπάρχει τρόπος να βλέπεις και τα dislike των βίντεο. Και πράγματα που δεν βλέπουν όσοι απλά σκρολάρουν και είναι τίποτα πέρα από θεατές. Δεν θα μπούμε σε τέτοια μονοπάτια όμως, τα αφήνω για άλλη φορά. Το ένα από αυτά τα burner ζήταγε πέσιμο για ξύλο στον Αλέξανδρο. Ξέρεις ποιο λέω? Αυτό που απάντησα. Αυτό που του βάλες και καρδούλα αντί να το σβήσεις. Τη δικαιολογία που λες ότι βάζεις καρδούλες σε όλους, πες τα εκεί που σε πιστεύουνε, φίλε. Ήθελα να έρθω και εγώ να σπαμάρω πράγματα για αγαπημένα σου πρόσωπα, να δούμε πόσες καρδούλες θα μου βάλεις. Επιβραβεύεις λοιπόν την έκκληση προς σωματικές βλάβες, επιβραβεύεις ανθρώπους που ονομάζονται φαν σου και απειλούν με σωματική βία άλλους creators, υποστηρίζεις ξυλοδαρμούς και τραμπουκισμούς. Εφόσον ο Άλεξ υποστηρίζει παιδοφιλία όπως παμάρεις με τα burner και τους βάζεις για καρδούλες. Τα κριτήρια είναι ακριβώς τα ίδια. Και όχι μόνο το κάνεις, αλλά είναι η δεύτερη φορά που βγαίνεις και λες δημόσια ψέματα και δεν βγαίνεις μετά να πεις ένα συγγνώμη, να πεις εντάξει. Άνθρωπος είμαι. Έκανα μια μαλακία. Τώρα για να ακριβολογούμε, στο βίντεο της κοπέλας δεν υπήρξε ούτε παιδεραστία ούτε καν αποπλάνηση ανηλίκου. Δεν κοιτάζω το δέντρο αντί για το δάσος, όπως λες, απλά κάποιες λέξεις έχουν βαρύτητα. Και καλά θα κάνεις να προσέχεις πότε τις λες, πόσο μάλλον δημόσια, ειδικά όταν μπορούν να γυρίσουν απάνω σου ποινικά. Σου κάνει χάρη ο Άλεξ και δεν σε τρέχει αυτή τη στιγμή και δεν ξέρω πότε θα τελειώσουν αυτές οι χάρες. Αλλά θα έπρεπε να χαίρεσαι που βλέπεις βίντεο από εμένα, που είμαι ένα μεγάλο τίποτα στην πλατφόρμα, αντί να μοντάρει αυτή τη στιγμή κάποιος άλλος. Τώρα είτε έτρωγες πάρα πολύ ξύλο στο σχολείο, είτε σε τραμπουκίζαν στο στρατό και σου έχει μείνει ένα σύνδρομο καταδίωξης. Δεν σε κυνηγάει κανένας, μάνα μου, ούτε ο Μπούγια, αν και θα έπρεπε πλέον, ούτε ο Πέρες Γκέγκο Πάνεζ, όπως φάνηκε στο live του Χάκη, ούτε καν εγώ που σου απευθύνω τον λόγο. Πάτα λίγο φρένο. Κούλαρε λίγο και δεν γίνεται να θες να σχολιάζεις τους πάντες και τα πάντα, αλλά να μην σχολιάζει κανείς εσένα. Και εμένα με είχε πιάσει ο Μπούγια. Και εμένα με πείραξε αυτό που άκουσα, αλλά έκανα 2 βήματα πίσω, είδα πως έκανα μαλακία, το αποδέχτηκα πρώτα από όλους εγώ και δεν επέλεξα το δρόμο της κόντρας, με βελτίωσα, φίλε. Τα λάθη που έκανα τα διόρθωσα και έγινα καλύτερος. Δες τα όλα σαν μια ευκαιρία να διορθώσεις κάτι που πιθανόν κάνεις λάθος. Όχι να πειραχτείς. Και δεν βάζω τον Μπούγια στο απειρόβλητο, έτσι. Και αυτός κάνει για να καταλάβεις και να νιώσεις. Τώρα μπορεί να νιώθεις ότι εγώ σου κάνω επίθεση. Αύριο που θα σηκώσεις βίντεο θα έρθω να το δω. Θα σου σχολιάσω. Θα σου δώσω engagement. Δεν είναι κανένας εχθρός με κανέναν. Δεν έχει κανένας προσωπικά με κανέναν. Βγες από αυτή τη λούπα της αρνητικότητας που έχεις μπει, πες απλά ένα είχα άδικο, είπα μαλακίες, τελειώνει εδώ και έλα να είμαστε όλοι μαζί μια παρέα, ρε μπρο. Εκτός από το Μαρινούλη, να πάει να γαμηθεί ο Μαρινούλης. Για τέλος, μάλλον η τύπισσα για την οποία ξεκίνησε όλο αυτό το δράμα έριξε τα βίντεο. Οπότε εδώ δίνω ένα ακόμα W στον Κωνσταντίνο, γιατί αν δεν το είχε αναδείξει δεν θα είχε γίνει και τίποτα. Αυτό σαν πρώτο βίντεο δεν θέλω ούτε like ούτε sub ούτε τίποτα. Μονοκάμερο και χωρίς ποιότητα τουρντί, καρπούζι περιμένω το μπλουζάκι μου. Μην είστε πανά, κάντε tier 3 ή άντε και γαμηθείτε.